γιατρός τι είπε? Αχ, εντάξει, ωραία, ωραία. Να σου πω, εντάξει με τον Αποστόλο, όλα καλά. Νομίζω ότι την έχουμε την υπόθεση στα χέρια. Εγώ χαίρομαι που δεν μου έχουν βάλει ταμπέλα. Και έχω κάνει από όλα. Δηλαδή, έχω παίξει και δράμα, έχω παίξει και κομμωδία, έχω παίξει και κομμέντια ντελάτε. Αν με ρωτήσει εμένα τι μου αρέσει πολύ, το αγαπημένο μου, είναι η κομμωδία. Πάρα πολύ. Και θέλω να βγάζω πράγματα από εκεί. Κάνεις τον άλλον να κλάψει είναι πολύ εύκολο. Τον κάνεις να γελάσει όμως είναι πάρα πολύ δύσκολο. Καφέ! Κουζίνα! Καφέ! Κουζίνα! Όχι! Τσέτα! Στο μπάνιο! Στην ντουλάπα! Σε ποια ντουλάπα ρε παιδάκι μου? 10 ντουλάπες έχουμε σε αυτό το σπίτι. 15 χρόνια ζεις σε αυτό το σπίτι. Ακόμα δεν έμαθες σε ποια ντουλάπα βάζουμε τις πετσέτες. Αρχίζουμε από εδώ και από εκεί, χανόμαστε. Έλα, κόψε τώρα αυτά τα κομπλιμέντα. Και ειδικά τώρα που είμαι σε φάση που συχαίνω με τους άντρες. Ένας ηθοποιός δεν ξέρει ποτέ που μπορεί να φτάσει. Δηλαδή, τώρα να σου πω εγώ ότι δεν ξέρω και εγώ τι θα κάνω, δεν μπορώ να σου το πω. Γιατί όταν παίρνεις το κείμενο και αρχίζεις και το μελετάς το ρόλο, βλέπεις και τις δυνάμεις σου. Αρχίζεις και το ψάχνεις και το ψάχνεις, γιατί πολλές φορές έχουμε ξεκινήσει και παίρνουμε ένα κείμενο και ξεκινάμε να κάνουμε ένα ρόλο. Και λέμε εντάξει, αυτό μέχρι εκεί. Και βλέπεις ότι ξεπερνάς ακόμα και τον ίδιο στον εαυτό και κάνεις ακόμα περισσότερα πράγματα. 3 μήνες παιδεύεσαι να γράψεις αυτό το ρημάδι το βιβλίο. Άχρηστη πια. Έλα. Εντάξει. Ξέρω την αλήθεια. Κάπου πρέπει να υπάρχουν όρια. Αλλά κάνε το σωστά. Ή αλλιώς πήγαινε σπίτι σου ρε παιδί μου. Μάλιστα.